Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα. Παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη τηλεόραση του Capital. Θα κάνουμε, κυρίες και κύριοι, αρχή από την διεθνή επικαιρότητα να αναφέρουμε ότι συμπληρώνονται σήμερα 16 χρόνια από τις τρομοκρατικές επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου 2001 στις Ηνωμένες Πολιτείες. Θα παρακολουθήσουμε και στην συνέχεια το σχετικό ρεπορτάζ. Απλώς να προειδοποιήσουμε ότι θα προβληθούν εικόνες που ενδέχεται να ενοχλήσουν. Γι' αυτό θα είναι καλύτερα να απομακρυνθούν μικρά παιδιά από τους δέχτες. Αρχίζουμε λοιπόν από τον καταστροφικό τυφώνα Ήρμα, όπου συνεχίζει το πέρασμά του. Περίπου 4 εκατομμύρια σπίτια και επιχειρήσεις έχουν μείνει χωρίς ρεύμα στην Φλόριντα. Οι δρόμοι έχουν μετατραπεί σε ποτάμια και εκατοντάδες δέντρα έχουν ξεριζωθεί. Να αναφέρουμε, κυρίες και κύριοι, ότι ο κυκλώνας Ήρμα είναι πλέον υποβαθμισμένος σε τροπική καταιγίδα. Ο τυφώνας Ήρμα συνεχίζει το καταστροφικό του έργο στην πολιτεία της Φλόριντα, παρά το γεγονός πως έχει υποβαθμιστεί στην κατώτερη κατηγορία. Περισσότερα από 3,4 εκατομμύρια σπίτια έχουν μείνει χωρίς ρεύμα, ενώ μεγάλα κομμάτια του Μαϊάμι είναι πλημμυρισμένα. Η Ήρμα βρίσκεται πλέον στην Τάμπα της Φλόριντα, που έχει να βιώσει μεγάλο τυφώνα από το 1921. Περισσότεροι από 3 εκατομμύρια κάτοικοι έχουν προετοιμαστεί προκειμένου να αντιμετωπίσουν τους δυνατούς ανέμους και τις τεράστιες ποσότητες νερού. Παρά την επικινδυνότητα της Ήρμα, οι αρχές της Φλόριντα νιώθουν ανακουφισμένες από το γεγονός πως διασχίζει την πολιτεία στη χαμηλότερη δυνατή ένταση. Στο καταστροφικό πέρασμά της, η Ήρμα άφησε πίσω της τουλάχιστον 28 νεκρούς, χτυπώντας 10 χώρες και περιοχές της Καραϊβικής. Όσο αφορά τον καταστροφικό τυφώνα, κυρίες και κύριοι, να αναφέρουμε ότι ο αρμόδιος Επίτροπος για Ανθρωπιστική Βοήθεια και Διαχείριση Κρίσεων, ο Χρήστος Στυλιανίδης, ανέφερε από τις Βρυξέλλες πως είναι ηθικό καθήκον της Ευρωπαϊκής Ένωσης να βοηθήσει όσους έχουν ανάγκη, καθώς οι ζωές και τα σπίτια τους καταστρέφονται ή απειλούνται σοβαρά από τον καταστροφικό τυφώνα. Περνάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην τρομοκρατική επίθεση που είναι χαραγμένη στις μνήμες όλων μας, και αναφέρομαι για την 11η Σεπτεμβρίου 2001, όπως προανέφερα, υπάρχουν εικόνες που ενδέχεται να ενοχλήσουν, γι' αυτό καλύτερα να απομακρυνθούν τα μικρά παιδιά από τους δέχτες. Σε 4 πολιτικά αεροσκάφη σημειώθηκε αεροπειρατεία και τα 3 από αυτά οδηγήθηκαν και προσέκρουσαν στους δίδυμους πύργους και το Πεντάγωνο, ενώ το 4ο συνετρίβει σε ανοιχτό χώρο. Οι δίδυμοι πύργοι κατέρευσαν λίγη ώρα αργότερα, προκαλώντας χιλιάδες απώλειες σε ανθρώπινες ζωές. Looking at obviously a very disturbing live shot there. That is the World Trade Center, and we have unconfirmed reports this morning that a plane has crashed into one of the towers. We just got a report in that there's been some sort of explosion at the World Trade Center in New York City. Apparently, a plane has just crashed into the World Trade Center. We understand that a plane has crashed into the World Trade Center. Σεπτεμβρίου 2001, οι τρομοκρατικές επιθέσεις εναντίον στόχων στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής γίνονται πρώτο θέμα σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης του κόσμου. Σε 4 αεροσκάφη γίνεται αεροπειρατεία. Οι αεροπειρατές οδηγούν τα 3 από αυτά στους δίδυμους πύργους του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου και στο Πεντάγωνο, ενώ το 4ο συντρίβεται σε ανοιχτό χώρο. Οι δίδυμοι πύργοι καταραίουν λίγη ώρα μετά. Χιλιάδες άψυχα σώματα ανάμεσα σε συντρίμια και σκόνη. 2.973 άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους. Θρήνος παντού. Τις επιθέσεις αποδίδουν σε Ισλαμιστές τρομοκράτες, στην οργάνωση Αλ-Κάιντα και στον αρχηγό της, Οσάμα Μπιν Λάντεν. Πέτυχαν το στόχο τους. Χτύπησαν τον μεγαλύτερο εχθρό τους στα σύμβολα της δύναμής του, όπως επιβεβαιώνει λίγες μέρες μετά ο ίδιος ο Μπιν Λάντεν σε βιντεοσκοπημένο μήνυμα. Μην
Ο Σαουδάραβας επιχειρηματίας καταζητείται από τις ΗΠΑ για προηγούμενες επιθέσεις εναντίον Αμερικανικών στόχων. Το ανθρωποκυνηγητό εναντίον του δεν οδηγεί πουθενά. Ο Μπιν Λάντεν συνεχίζει να απευθύνεται στους οπαδούς και στους εχθρούς του μέσω μαγνητοσκοπημένων μηνυμάτων. Το 2011 τον εντοπίζουν και τον εκτελούν στο Πακιστάν. Οι επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου 2001 γράφονται στην παγκόσμια ιστορία. Προκαλούν αλλαγές στις διεθνείς σχέσεις, στην κοινωνική και πολιτική ζωή σε όλο τον κόσμο. Οι Αμερικανοί απαντούν με εισβολή στο Ιράκ. Εκατοντάδες ύποπτοι για τρομοκρατικές ενέργειες έχουν συλληφθεί και κρατηθεί με ή χωρίς κατηγορίες και δικαστική κάλυψη. 16 χρόνια μετά. Τα ερωτηματικά ακόμα πολλά. Και μετά από την ημέρα που άλλαξε τον κόσμο, κυρίες και κύριοι, περνάμε στην εσωτερική επικαιρότητα και στο φαγοπότι των τουρκοκυπριακών περιουσιών, όπου ο αναπληρωτής διευθυντής της Υπηρεσίας Διαχείρισης Τουρκοκυπριακών Περιουσιών κατήγγειλε κύκλωμα διαφθοράς εντός της υπηρεσίας, ενώ παράλληλα εισηγείται λύσεις για το σκάνδαλο. Να αναφέρουμε ότι προσπαθήσαμε να επικοινωνήσουμε τον κύριο Μάκη Οικονομίδη, αναπληρωτή διευθυντή της υπηρεσίας, δεν κατέστη εφικτή η επικοινωνία. Θα μας δώσει περισσότερες πληροφορίες ο συνάδελφος Μάριος Καμιναρίδης. Μάρια, καλησπέρα. Καλησπέρα Κωνσταντίνε, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Και μετά από αρκετές μέρες που απασχολεί αυτό το φαγοπότι στις τουρκοκυπριακές περιουσίες, Μάριε, τώρα βλέπουμε και τον ίδιο τον διευθυντή να αναφέρεται για σκάνδαλο. Δημιουργούνται φυσικά και πολλά ερωτήματα. Δηλαδή, τι γινόταν τόσο καιρό στην υπηρεσία? Βεβαίως Κωνσταντίνε, δυστυχώς το περιεχόμενο με τα τουρκοκυπριακές περιουσίες στις ελεύθερες περιοχές δυστυχώς δεν έχουν τέλος. Μετά από την προηγούμενη εβδομάδα, όπου ο γενικός ελεκτής της Δημοκρατίας, ο κύριος Οδυσσέας Μιχαηλίδης, ήταν καλεσμένος στην Επιτροπή Προσφύγων της Βουλής των Αντιπροσώπων, σε μια ειδική επιτροπή που ασχολήθηκε με το συγκεκριμένο θέμα. Να αναφέρω ότι στη συγκεκριμένη επιτροπή και ο παρόν και ο υπουργός εσωτερικών, ο κύριος Πετρίδης, μετά από τις καταγγελίες τότε του γενικού ελεκτή, ειδικά για το φαγοπότι και το πάρτι που δυστυχώς συνεχίζει. Και αυτόν το πάρτι, Κωνσταντίνο, που καλά εσείς αναφέρει, φαίνεται ότι δεν είναι σημερινό φαινόμενο, είναι ένα πάρτι και φαγοπότι που έχει ξεκινήσει πριν από πάρα πολλά χρόνια και συνεχίζει. Κάτι το οποίο βεβαίως, ειδικά με τις συνθήκες σήμερα, κανείς δεν μπορεί να δεχτεί. Να αναφέρω ότι ο κύριος Μάκης Οικονομίδης σε μια μελέτη που έχει ετοιμάσει συγκεκριμένα για το θέμα έχει ανοίξει πλέον και τα χακιά του ο ίδιος ως αναπληρωτής διευθυντής της υπηρεσίας, λέγοντας ότι είναι απαράδεκτο οι χειρισμοί και η διαχείριση των τουρκοκυπριακών περιουσίων με άτομα τα οποία δεν έχουν καμία ανάμειξη στο συγκεκριμένο θέμα και ασχολούνται με το συγκεκριμένο θέμα. Πάρα πολλά παράπονα εντός τα οποία πάντα βρίσκουν ευκαιρία να μείνουν εντός και να μην βγαίνουν εκτός. Παρέλειψη, μάλιστα η λήψη προβλημάτων διοχωτικών μέτρων τόσα χρόνια για τη συγκεκριμένη διαχείριση των τουρκοκυπριακών, κάτι το οποίο βεβαίως αφήνει ανοιχτών και ενδεχομένως και ποινικές ευθύνες, κάτι το οποίο ο Γενικός Εισαγγελέας είμαι σίγουρος θα το δει όλες τις πληροφορίες και σύντομα ενδεχομένως να έχουμε και ανακοινώσεις και από τον Γενικό Εισαγγελέα για το συγκεκριμένο θέμα, Κωνσταντίνε. Μάλιστα, Μάρια, σημαντικό θα είναι να δούμε και τα εννέα μέτρα τα οποία ανακοίνωσε ο Υπουργός Εσωτερικών και στο Δελτίο Ειδήσεων όμως ο κύριος Κωνσταντίνος Πετρίδης, τα οποία παρουσίασε και στην Επιτροπή Εσωτερικών, να δούμε να παίρνουν, δηλαδή να μπαίνουν στην, να πραγματοποιούνται, έτσι ώστε να μειωθεί όλο αυτό το σκηνικό τοπίο, το φαγοπότι αυτό που εντείνεται εδώ και χρόνια ή ακόμη και να εξελιχθεί. Μάρια, να περάσουμε τώρα στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, όπου βρέθηκε στο Μέγαρο Παραλιμνίου και προέβη σε εξαγγελία έργων ύψους 34,4 εκατομμυρίων για την ελεύθερη επαρχία Αμοχώστου. Ναι, βεβαίως,
μια μεγάλη εξαγγελία από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας για την ελεύθερη υπαρχία Αμοχώστου. Να υπενθυμίσουμε στους φίλους τηλεθεατές ότι η ελεύθερη υπαρχία Αμοχώστου έχει μια από τις μεγαλύτερες τουριστικές βιομηχανίες της περιοχής και συγκεκριμένα της Κύπρου, με εκατοντάδες χιλιάδες τουρίστες να φτάνουν στη συγκεκριμένη περιοχή. Όμως πλέον και σήμερα ένα δεύτερο κύκλο έχει ολοκληρωθεί με όλες τις μεγάλες κοινότητες δήμους της Κύπρου και σήμερα ήταν και η σειρά της Ελεύθερης Υπαρχίας Αμοχώστου που έγινε και σύσκεψη το πρωί στο Δήμο Παραλιμνίου. Εκεί παρόν ήταν σχεδόν όλοι οι υπουργοί της κυβέρνησης, οι βουλευτές της εκλογικής περιφέρειας Αμοχώστου, οι δήμοι και οι μεγάλες κοινότητες της περιοχής. Να αναφέρω κάποιες πρωτοβουλίες που έχει ανακοινώσει και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για την ελεύθερη υπαρχία Αμοχώστου, είναι ότι αναβάθμιση γυμνασίου στο Παραλιμνίο, καινούργιων δημοτικών σχολείων, καινούργια νηπιαγωγεία και Παραλιμνίου και Αγία Νάπας. Μάλιστα έχουν μπει και κάποιες παλάσιες περιοχές τις οποίες είναι προστατευόμενες και θα ανισχύσουν και περισσότερο να φροντίσουν και το τουρισμό. Οι Δήμοι Ιδερίνιας έχουν τη ιδιαίτερη χαρά να έχουν και αυτοί κάποιες αναβαθμίσεις και στο αθλητισμό και βεβαίως και ανέργηση Μάλιστα. καινούριων νηπιαγωγείων της περιοχής. Να φέρω ότι και εκεί έχουμε και αυτά τα δύο μεγάλα έργα της Κύπρου αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, όπου έχουμε την ελεύθερη υπαρχία Αμοχώστου και συγκεκριμένα στον Δήμο Παραλιμνίου και στον Δήμο Αγία Νάπας, δύο τεράστια ιδιωτικά λιμάνια τα οποία θα φιλοξενούν, δύο μαρίνες συγγνώμη, οι οποίες θα φιλοξενούν και τουρισμό αναψυχή σε μεγάλο πρόεδρο. Να φέρω ότι και εκεί βλέπουμε καινούργια ξενοδοχεία να δημιουργούνται και επίσης κάτι το οποίο και για τις κοινότητες, γιατί ο πρόεδρος σήμερα στις ανακοινώσεις δεν άφηκε και εκτός τις κοινότητες, Κωνσταντίνε κυρίες και κύριοι, ότι και οι κοινωτικές αγορές, μάλιστα σχολεία, καινούργια νηπιαγωγεία και στις κοινότητες, να στηρίξει και τις οδικών δίκτυων. Και Κωνσταντίνε, αν με επιτρέπεις, παρακαλώ, για το οδικό δίκτυο, φαίνεται και μετά από τόσα χρόνια, επιτέλους, ενδεχομένως οι κοινότητες Ορμήχτιας και Αυγόρου να διασκεδάζουν περισσότερα από όλους, γιατί ενδεχομένως να υπάρχει και έναν δρόμο το οποίο είναι ευρωπαϊκό δρόμο να ενώνει την περιοχή Ορμήδια με Αυγόρου. Κωνσταντίνε. Λοιπόν, να αναφέρουμε κυρίες και κύριοι ότι αυτά τα έργα που ανέφερε ο συνάδελφος είναι μεταξύ άλλων φυσικά. Μαρία, να περάσουμε τώρα και στο Κυπριακό που αναμένεται και εντός ημερών η αναχώρηση του Προέδρου της Δημοκρατίας, όπου θα βρίσκεται στη Γενική Συνέλευση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Και όπως ανέφερε για προχθές στο Δελτίο Ειδήσεων ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Νίκος Χριστοδουλίδης, θα τεθούν τόσο τα θέματα οικονομίας, ενέργειας, αλλά και το Κυπριακό, όπου θα υπάρξουν και συναντήσεις με τον Γενικό Γραμματέα τόσο του Προέδρου της Δημοκρατίας, αλλά και με τον Μουσταφά Κιτζή. Ναι, στο Κυπριακό βεβαίως θα είναι το πρώτο θέμα συζήτησης του Πρόεδρου της Δημοκρατίας που θα βρίσκεται στη Γενική Συνέλευση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, όπου ο ίδιος πρόεδρος θα αναχωρήσει και από την Κύπρο σε μερικές μέρες για να επανευρεθεί και να συμμετέχει και η Κυπριακή Δημοκρατία στη Διεθνή Γενική Συνέλευση που γίνεται στην έδρα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Βεβαίως και η ενεργειακή πολιτική είναι το δεύτερο μεγάλο θέμα όπου ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει κάτι να χαμογελάσει με τους ξένους ηγέτες. Και το τρίτο και σημαντικό είναι η οικονομική ανάπτυξη και πώς μπορούν να φτάσουν περισσότερες επενδύσεις στην Κύπρο. Βεβαίως ο πρόεδρος έχει αναφέρει με τις δημόσιες δηλώσεις του Κωνσταντίνε κυρίες και κύριοι ότι είναι πανέτοιμος να ξεκινήσουν ξανά οι διαδικασίες. Φτάνει όμως και η τουρκική πλευρά, όπως έχει τονίσει, να είναι εντός των παραμέτρων του Γενικού Γραμματέα του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών, τον κύριο Γκουτέρε. Να αναφέρουμε ότι ο κύριος Ακιτζή έχει βλάβει και την πρόσκλησή του να πανευρεθεί και αυτός μετά από τη Γενική Συνέλευση για μια συνάντηση με τον κύριο Κουτέρες. Επίσης έχει κλειδώσει και ένα πάρα πολύ σημαντικό ραντεβού. Ο πρόεδρος της Αμερικής έχει κλειδώσει και σήμερα και επίσημα ραντεβού με τον Τούρκο πρόεδρο, τον κύριο Ερντογάν.
Και βεβαίως η σχέση αυτές τις δύο χώρες τελευταίο διάστημα, ειδικά με, τις ανακοινώσεις για τα S-400, τα οποία ενδεχομένως η Τουρκία να προχωρά με τη Ρωσία για μια αμυντική συμφωνία. Να αναφέρω ότι μετά από όλα αυτά η Αμερική ζητά και κάποιες εξηγήσεις, μάλιστα, στις οποίες φανταζούμε πάρα πολύ σύντομα, Κωνσταντίνε. Και όλα αυτά, Μάριε, μετά από την τηλεφωνική επικοινωνία του Αμερικανού Προέδρου με τον Τούρκο Πρόεδρο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν ως προς την προσπάθεια εξομάλυνση των σχέσεων των δύο χωρών. Μάριε, να σε ευχαριστήσουμε. Καλή σου συνέχεια, κυρίες και κύριοι. Στις εγκαταστάσεις της ραδιοτηλεόρασης Capital βρέθηκε το πρωί ο ανεξάρτητος υποψήφιος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, Σταύρος Μαλάς, στο πλαίσιο της εκστρατείας γνωριμίας με εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ο κύριος Μαλάς, σε δηλώσεις του, κυρίες και κύριοι, διευκρίνησε τα περί οικονομίας τόσο για το μοντέλο του Ισραήλ που εξήγηλε στην επίσημη εξαγγελία της υποψηφιότητάς του, αλλά και πώς θα βρούμε νέες πηγές εσόδων στον τομέα της οικονομίας. Επίσκεψη πραγματοποίησε το πρωί στις εγκαταστάσεις της ραδιοτηλεόρασης Capital ο ανεξάρτητος υποψήφιος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Σταύρος Μαλάς, στο πλαίσιο της εκστρατείας γνωριμίας με εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ο κ. Μαλάς, κληθείς να διευκρινίσει περί οικονομίας το μοντέλο του Ισραήλ που θα πρέπει να ακολουθήσουμε, ανέφερε πως είναι καιρός να ανοίξουμε το οικονομικό μοντέλο και με άλλες πηγές εσόδων. Έκανε αναφορά ακόμη για το μοντέλο ευκαιριακής ανάπτυξης που εφαρμόζεται τα τελευταία 25 χρόνια στην Κύπρο, προβάλλοντας την ανάγκη στροφή σε άλλους τομείς εσόδων, με κύριο άξονα την καινοτομία και την έρευνα. Η εμπειρία τα τελευταία 20-25 χρόνια μας έχει αναδείξει ότι όταν η οικονομία σου βασίζεται σε μόνο 2-3 τομείς, τότε είναι πολύ επιρρεπής σε περίοδους οικονομικής ύφεσης. Έχουμε μια οικονομία η οποία όντως στηρίζεται σε 2-3 σημαντικούς τομείς και πρέπει να το στηρίξουμε. Αλλά αν είναι κάτι που μάθαμε από αυτήν την οικονομική κρίση, είναι ότι και η ευρώ στο Ισραήλ είναι ένα παράδειγμα. Είναι ότι είναι καλά να ανοίξεις το οικονομικό σου μοντέλο, να έχεις πολλές πηγές πλούτου. Αυτό είναι το οποίο ανέφερα και ανέφερα και σήμερα το πρωί. Ανεξάρτητα από πόσο καλή δημοσιονομική πολιτική ασκείς, αυτό που σου δίνει την ευκαιρία να χτίζεις είναι μεν και η καλή δημοσιονομική πολιτική, και η καλή δημοσιονομική πολιτική έχουν ακολουθήσει και κυβερνήσεις και ο Γλαύκος ο Πλερίδης και ο Γιώργος ο Βασιλείου και ο Τάσος Παπαδοπούλος. Αλλά η πραγματική οικονομία είναι αυτή που θα στηρίξει την καλή ή την κακή δημοσιονομική πολιτική. Και ανέφερα το Ισραήλ, το οποίο Ισραήλ βεβαίως έχει κάτι άλλο κύριο μαζί μας, έχει θέμα ασφάλειας. Και εμείς έχουμε πρόβλημα ασφάλειας. Άρα πρέπει να ανοίξουμε την οικονομία μας, να δώσουμε περισσότερη έμφαση στην επιστήμη, στην καινοτομία, στην έρευνα. Αυτή είναι η τομή που σου δίνουν ποιοτικές θέσεις εργασίας, σου δημιουργούν σε όλους τους τομείς της οικονομίας, ακόμα και σε αυτούς που έχεις, να παράξεις ποιοτικών και όχι ποσοτικών προϊόν, έτσι ώστε να είσαι πάντοτε ανταγωνιστικός. Επομένως, είναι μια πρόκληση, αφού όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι πρέπει να είμαστε λίγο πιο όριμοι τώρα συνεπία για τις οικονομικές κρίσεις, μια πρόκληση να ανοίξουμε αυτό το οικονομικό μοντέλο. Και χαίρομαι γιατί και άλλοι υποψήφοι, και ο κ. Παπαδόπουλος αλλά και ο κ. Λίκας, αναφέρονται στην καινοτομία και στην έρευνα ως έναν από τους κύριους άξονες της νέας οικονομικής δραστηριότητας, αυτού που λέμε επανασχεδιασμού της οικονομίας μας. Παραμένουμε στο προεκλογικό σκηνικό. Την εκτίμηση ότι το κίνημα οικολόγων συνεργασίας πολιτών βρίσκεται κοντά σε συμφωνία για στήριξη της υποψηφιότητας του Προέδρου του Δημοκρατικού Κόμματος Νικόλα Παπαδόπουλου, εξέφρασε χθες ο Πρόεδρος του κινήματος Γιώργος Περδίκης κατά την συνεδρία της Διευρυμένης Κεντρικής Επιτροπής των Οικολόγων Συνεργασίας Πολιτών. Είναι μαζί μας, κυρίες και κύριοι, ο Πρόεδρος του κινήματος, κύριος Γιώργος Περδίκης. Κύριε Περδίκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Δηλαδή, όπως βλέπουμε, πλησιάζει η συμφωνία. Σας παρουσίασε ο κύριος Παπαδόπουλος τις θέσεις του όσο αφορά τα κεφάλαια κυπριακού οικονομίας, θεσμών και για το περιβάλλον. Δώστε μας έτσι λίγο την εικόνα από την Διευρυμένη Κεντρική Επιτροπή των Οικολογών. Κοιτάξτε, ο κύριος Παπαδόπουλος για τρεις ολόκληρες ώρες απαντούσε σωρία ερωτήσεων και απορειών. Κατέγραφε εισηγήσεις από τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής και των Επαρχιακών Επιτροπών του Κινήματος Οικολόγων Συνεργασία Πολιτών. Ήταν μια διαδραστική διαδικασία μέσα από την οποία αισθάνομαι ότι πλησιάζουμε στην επίτευξη μιας προγραμματικής συμφωνίας, η οποία θα τεθεί ενώπιον βεβαίως
της πανκύπριας εκλογικής συνδιάσκεψης του κινήματος, η οποία και τελικά θα αποφασίσει. Μπορεί να δίνεται μια εικόνα ότι πλησιάζουμε, η συμφωνία τελείωσε. Δεν τελείωσε. Η συμφωνία αυτή θα τεθεί ενώπιον της πανκύπριας συνδιάσκεψης του κινήματος οικολόγων συνεργασία πολιτών και εκεί είναι που θα κριθεί αν είναι ικανοποιητική και αν υπάρχουν και τα εχέγγυα την εφαρμογή της. Διότι αντιλαμβάνεστε ότι κάθε προεκλογική συμφωνία, μετά ιδίως και από την εμπειρία του δεσμεύουμε για το κούρεμα και για πολλά άλλα θέματα, μάλιστα, είναι υπό αμφισβήτηση. Οι πολίτες και τα στελέχη του κινήματος οικολόγων συνεργασία πολιτών αντιμετωπίζουν τις δεσμεύσεις τις προεκλογικές με μια αμφιβολία, με μια επιφύλαξη. Κύριε Περτίκη, αναμένονται και άλλες συναντήσεις με το επιτελείο του κ. Παπαδοπούλου ως προς 5 Νοεμβρίου που θα είναι η εκλογική συνδιάσκεψη, η πανκύπρια εκλογική συνδιάσκεψη των οικολόγων? Μα είναι καθημερινές πλέον οι επικοινωνίες, διότι πλέον στη σύγχρονη εποχή δεν χρειάζεται να κάνεις συναντήσεις στα γραφεία. Γίνεται και επικοινωνία και μάλιστα διαδικτυακά και με άλλα μέσα και ανταλλάσσουμε απόψεις και εισηγήσεις. Ιδίως μετά την χθεσινή συνεδρίαση υπάρχουν πολλά θέματα για τα οποία επιβάλλεται να προβληματιστεί ο υποψήφιος και να δώσει πιο λεπτομερείς και αναλυτικές απαντήσεις και τις θέσεις του για διάφορα ζητήματα που τέθηκαν στη χθεσινή συνεδρίαση. Κύριε, ώρες ήταν αυτές, γεμάτες από ερωτήσεις και έντονο διάλογο και συζήτηση, νομίζω ότι θα πρέπει να έφυγε πολύ πιο πλούσιος από σκέψεις, ιδέες, προτάσεις και προβληματισμούς ο κ. Νικόλας Παπαδόπουλος. Μάλιστα. Κύριε Περτίκη, μέχρι τις 5 Νοεμβρίου ενδέχεται να υπάρξει κάποια ανατροπή ή προσέγγιση από το επιτελείο του κ. Λιλίκα? Με το θέμα του υποψηφιάς του κ. Λιλίκα έχουμε τελειώσει. Μάλιστα. Μετά την δημοσκόπηση που έγινε στα μέλη μας, όπου φάνηκε ότι δεν υπήρχε ουσιαστικά σοβαρή υποστήριξη προς αυτήν την υποψηφιότητα. Και οπωσδήποτε η υποψηφιότητα του Νικόλα Παπαδόπουλου ήταν πολύ πιο μπροστά από ότι αυτή του κυρίου Λιλίκα. Να πω ότι μετά την εκθεσινή συνεδρίαση, μετά την επικοινωνία με τον Νικόλα Παπαδόπουλο, ετέθηκε από ορισμένα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής η πρόταση να μετακινηθεί ενωρίτερα η συνεδρίαση της Πανκύπριας συνδιάσκεψη και έτσι αντί της 5 Νοεμβρίου που ήταν η πρόταση από μέρους της Πολιτικής Επιτροπής, η Κεντρική Επιτροπή μετέτρεψε αυτήν την ημερομηνία και τη μετέφερε στις 15 Οκτωβρίου. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε, από αυτό αντιλαμβάνεστε ότι τα πράγματα κινούνται πιο γρήγορα και παίρνετε και ένα μήνυμα του τι λέει η πλειοψηφία τουλάχιστον των μελών του συλλογικού οργάνου των οικολόγων που θα πάρει την απόφαση. Λοιπόν, και κάπου εδώ κλείνει και αυτό το κεφάλαιο. Και πριν σας αποδεσμεύσουμε ως πρόεδρος του κινήματος, αλλά και ως μέλος του Εθνικού Συμβουλίου, αναμένεται η Γενική Σύνλευση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Πώς σχολιάζει την όλη εξέλιξη, γιατί ακούστηκε και στην τελευταία σύγκληση του Εθνικού Συμβουλίου ότι θα υπάρξει Εθνικό Συμβούλιο πριν μεταβούμε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών? Μα όχι μόνο Εθνικό Συμβούλιο πριν μεταβούμε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, πριν μεταβεί ο πρόεδρος Αναστασιάδη. Μας υποσχέθηκε ότι ακόμα να δεσμεύομαι δηλαδή, την αλυσίδα των ανεκπλήρωτων δεσμεύομαι, ότι με το τέλος των διακοπών θα συνεδριάσει σε πολύ όριση συνεδρίαση το Εθνικό Συμβούλιο να συζητήσει τις προτάσεις των κομμάτων για αναλλακτική διαχείριση του Κυπριακού. Δεύτερη δέσμευση. Μας ζήτησε από τις 4 Αυγούστου να καταθέσουμε προτάσεις για αντιμετώπιση των τουρκικών σχεδίων. Πιο συγκεκριμένες προτάσεις για συγκεκριμένο θέμα. Για να συζητηθούν στο άμεσο μέλλον από το Εθνικό Συμβούλιο. Φτάσαμε σχεδόν στα μέσα του Σεπτεμβρίου. Έχει περάσει 1,5 μήνας με φωνή με ακρόαση. Μάλιστα. Ούτε Εθνικό Συμβούλιο, ούτε Υποπιτροπή, ούτε τίποτε. Λοιπόν, κύριε Περτίκη, είναι κοροϊδία αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή, δεν μπορεί να εμπιστεύεσαι καμία πλέον από τις δεσμεύσεις του Προέδρου Αναστασιάδη. Και αυτό το λέω με λύπη, όχι με ενθουσιασμό. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Περτίκη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή σας συνέχεια. Καλό σας βράδυ.
άρχισε, κυρίες και κύριοι, στο Στρασβούργο η ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που θα διαρκέσει μέχρι τις 14 Σεπτεμβρίου με ομιλία, συζήτηση και απολογισμό από τους ευρωβουλευτές για προβλήματα που αντιμετωπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Να αναφέρουμε ότι άκρο σημαντική είναι και η συζήτηση για το μέλλον της Τουρκίας. Η ετήσια ομιλία του Προέδρου της Κομισιόν Ζαν-Κλοντ Γιούγκερ στην Ολομέλεια στο Στρασβούργο για την κατάσταση της Ένωσης και η συζήτηση απολογισμός των Ευρωβουλευτών για την κατάσταση και το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε μια περίοδο αμφισβήτησης για τις πολιτικές των Βρυξελών κυριαρχούν στην ατζέντα της Ολομέλειας στις 11 μέχρι 14 Σεπτεμβρίου. Σημαντική είναι και η συζήτηση για το μέλλον της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, συζήτηση η οποία θα καταλήξει σε ψήφισμα προς υιοθέτηση τον ερχόμενο Οκτώβριο. Η ομιλία του Προέδρου Γιούγκερ είναι προγραμματισμένη για την Τετάρτη το πρωί. Ο κύριος Γιούγκερ αναμένεται να παρουσιάσει τις απόψεις του για το μέλλον της Ευρώπης με βάση τα 5 σενάρια Λευκή Βίβλος που παρουσιάστηκαν την 1η Μαρτίου 2017. Οι ευρωβουλευτές θα προβούν σε απολογισμό των έως σήμερα επιτευγμάτων της τρέχουσας Ευρωπαϊκής Επιτροπής και θα συζητήσουν την πορεία προς μια ισχυρή Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δεσμεύεται να προστατεύσει τους πολίτες της και να επιτύχει οικονομική ανάπτυξη και θέσεις εργασίας. Σχετική με την ενεργεια των νέων είναι και η εκταμείευση 500 εκατομμυρίων ευρώ για την πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απασχόληση των νέων που αποτελεί μέρος της συμπληρωματικής ενίσχυσης ύψους 1,2 δισεκατομμυρίων ευρώ που συμφωνήθηκε για την περίοδο 2017-2020 και θα τεθεί σε στο Ευρωκοινοβούλιο την Τετάρτη. Άλλα θέματα στην ατζέντα είναι επίσης η δωρεάν πρόσβαση στο διαδίκτυο σε δημόσιους χώρους, η ασφάλεια φοδιασμού με φυσικό αέριο σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και η μόλυνση των αυγών με το εντομοκτόνο Fipronil, η οποία έπληξε σχεδόν όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κυρίες και κύριοι, περνάμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Εσωτερική επικαιρότητα. Διάταγμα κράτησης 8 ημερών εξέδωσε το Επαρχιακό Δικαστήριο Πάφου εναντίον 29χρονου από την Συρία, ο οποίος είχε συλληφθεί χθες σε σχέση με την υπόθεση της διακίνησης των μεταναστών με σκάφος που ρημουλκήθηκε στον κάτω πύργο της Λυρίας. Εναντίον του 29χρονου προέκυψε μαρτυρία, ωστόσο ανακρινόμενος αρνείται οποιαδήποτε ανάμειξη με την υπόθεση της διακίνησης των μεταναστών. Για την υπόθεση, ακόμη η αστυνομία προχώρησε στην σύλληψη ενός 36χρονου από την Συρία, ο οποίος τελείται υποκράτηση. Η αστυνομία στο μεταξύ έχει προχωρήσει, κυρίες και κύριοι, και στην σύλληψη από χθες τριών μεταναστών ηλικίας 28, 17 και 17 ετών για υπόθεση πλαστογραφίας και κυκλοφορίας πλαστού εγγράφου, οι οποίοι παραδέχθηκαν ενοχή. Να αναφέρουμε ότι η μητέρα και το βρέφος της εξακολουθούν να νοσηλεύονται στο Γενικό Νοσοκομείο Πάφου για προληπτικούς λόγους, ενώ οι υπόλοιποι 298 μετανάστες μετά από σχετικές διαδικασίες μεταφέρθηκαν στο χώρο φιλοξενίας προσφύγων στην Κοκκινοτριμηθιά. Μεταφορές είναι ένα αγαθό που οφείλουμε ως κράτος να παρέχουμε στους πολίτες μας. Είναι μια υπηρεσία που πρέπει να παρέχεται στον κόσμο και πρακτικά θα πρέπει να βρούμε τον τρόπο συνέχισης παροχής της, δήλωσε ο Υπουργός Μεταφορών, Επικοινωνιών και Έργων Μάριος Δημητριάδης σε δηλώσεις στο Παραλίμνη. Να αναφέρουμε, κυρίες και κύριοι, ότι ο Υπουργός Μεταφορών, σχολιάζοντας το θέμα των υπερπληρωμών και της διακοπής υπηρεσίας που προέκυψε σχετικά με τον Οργανισμό Συγκοινωνιών Επαρχίας Λευκωσίας, ανέφερε ότι το θέμα που προέκυψε μετά την καταδίκη του Προέδρου και του Αντιπροέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΣΕΛ είχε προκύψει την Πέμπτη και είχε δώσει οδηγίες να προχωρήσει άμεσα και να ζητήσει νομική γνωμάτευση από την νομική υπηρεσία και έτσι ετοιμάστηκαν οι σχετικές επιστολές που αποστάλληκαν την περασμένη Παρασκευή. Ήταν ένα θέμα το οποίο είχε θέσει ως προτεραιότητα όσο αφορά το θέμα των συμβάσεων από την πρώτη στιγμή που είχε αναλάβει και έλεγξε τις οικονομικές καταστάσεις. Αυτό δεν είχε γίνει, αναφέρει ο κ. Δημητριάδης, για διάφορους λόγους, κυρίως ότι δεν είχαν υποβληθεί οικονομικές καταστάσεις από τους ανάδοχους εκτός από το 2010. Ξεκίνησαν λοιπόν οι έλεγχοι το 2015 και έχουν προκύψει κάποια θέματα ενδεχόμενων υπερπληρωμών όχι μόνο για τον ΟΣΕΛ αλλά και για άλλες εταιρείες, προσθέτει ο Υπουργός Μεταφορών. Σημείωσε ωστόσο ότι αυτό είναι ένα θέμα το οποίο χειρίζεται το Υπουργείο εδώ και κάποιους μήνες και προσπαθεί να δει πώς θα το διαχειριστεί. Την Πέμπτη, η φετινή εκστρατεία της για έλεγχο της χρήσης ασφαλείας και παιδικών καθισμάτων στα αυτοκίνητα πραγματοποιεί, κυρίες και κύριοι, από σήμερα η αστυνομία, σύμφωνα με τον Διευθυντή Τροχέας Φίλιππο Παπαγγελία, ο οποίος νωρίτερα αναφέρθηκε για την εκστρατεία στην εκπομπή Top Story με την Στέφανη Φλωρίδου. Η εκστρατεία που έχει ξεκινήσει από σήμερα είναι 11 Σεπτεμβρίου και μέχρι την Κυριακή είναι η πέμπτη εκστρατεία για φέτος. Για μελέτες για τη χρήση
ζωνών ασφαλείας στα μηχανοκίνητα οχήματα. Η εκστρατεία θα είναι πανευρωπαϊκή και θα διεξάγεται στα πλαίσια της συνεργασίας μας με το Ευρωπαϊκό Αστυνομικό Δίκτυο Τροχέας TISPOL. Ελπίζουμε και ο σκοπός και στόχος της εκστρατείας είναι να επιδεχθεί μέσω της αστυνόμευσης η ευαισθητοποίηση των οδηγών και συναματών επιβατών μηχανοκινήτων οχημάτων, έτσι ώστε να αυξηθεί από την πλευρά τους η χρήση ζώνης ασφαλείας, με απότερο στόχο και σκοπό την πρόληψη μείωση των σοβαρών και θανάσιμων τραυματισμών σε τροχαίες οδικές συγκρούσεις. Να αναφέρω ότι σύμφωνα με τις στατιστικές μας, το 2016 από τους 19 νεκρούς που είχαμε οδηγούς και επιβάτες μηχανοκινήτων οχημάτων, μόνο οι 7 έφεραν τις ζώνες ασφαλείας. Αντιλαμβάνεστε ότι κάποιοι από αυτούς, αν είχαν τη ζώνη ασφαλείας, θα ήταν μαζί μας σήμερα. Περνάμε και πάλι στην διεθνή επικαιρότητα. Αυξάνεται ραγδαίο αριθμό των νεκρών από τον σεισμό των 8,2 Ρίχτερ στο Μεξικό, που στήχησε την ζωή σε 90 ανθρώπους μέχρι στιγμής, κυρίες και κύριοι, όπως ανακοίνωσαν οι μεξικανικές αρχές. Δεκάδες χιλιάδες σπίτια στο Μεξικό καταστράφηκαν από το σεισμό των 8,1 Ρίχτερ που κόστησε τη ζωή σε τουλάχιστον 90 ανθρώπους. Οι αρχές υπολογίζουν ότι έχουν επηρεαστεί περίπου 2 εκατομμύρια άνθρωποι στον φτωχό νότο. Ο σεισμός που είχε επίκεντρο ανοιχτά των ακτών της πολιτείας Τσιάπας ήταν ισχυρότερος από εκείνον αντίστοιχου μεγέθους το 1985, αλλά το μεγαλύτερο βάθος και η απόσταση από την πρωτεύουσα συνετέλεσαν ώστε οι ζημιές στην πόλη του Μεξικού να περιοριστούν. Ο παλιότερος σεισμός είχε αφήσει πίσω του χιλιάδες νεκρούς και είχε ισοπεδώσει την πρωτεύουσα. Στις εικόνες που μεταδίδουν τα τοπικά κανάλια φαίνεται η ολοκληρωτική καταστροφή στην Οαχάκα, την πολιτεία που βρίσκεται δίπλα στην πολιτεία Τσιάπας. Οι μετασεισμοί συνεχίστηκαν και την Κυριακή, ξεπερνώντας τους 750. Μία σημαντική επιτυχία θεωρείται για τον Συριακό στρατό το άνοιγμα του δρόμου που ενώνει τη Δαμασκό με την Ντέιρ αλ-Ζόρ. Αφού, κυρίες και κύριοι, 93.000 περίπου κάτοικοι της ζούσαν σε εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες και επιβίωναν με την ανθρωπιστική βοήθεια που τους έριχναν τα αεροπλάνα. Αυτή είναι η νότια είσοδος της Συριακής πόλης Ντέιρ αλ-Ζόρ. Μέλη του στρατού της Συρίας πανηγυρίζουν καθώς μετά από χρόνια αποκλεισμού ο δρόμος που ενώνει τη Δαμασκό με την Ντέιρ αλ-Ζόρ ανοίγει και πάλι. Στρατηγικά είναι μια σημαντική επιτυχία του Συριακού στρατού. Τηλεοπτικός σταθμός που βρίσκεται υπό τον έλεγχο της Χεσμπολάχ κατέγραψε τις σφοδρές μάχες των τελευταίων ημερών. Η προέλαση των Συριακών δυνάμεων με τη στήριξη της Χεσμπολάχ και την αεροπορική συνδρομή της Ρωσίας και παράλληλα η προέλαση των δυνάμεων που στηρίζονται από τις Ηνωμένες Πολιτείες στα Ανατολικά έχουν αφήσει ελάχιστο χώρο στους ζιχαντιστές στη Συρία. Με την άρση του αποκλεισμού, χιλιάδες άμαχοι μπορούν να ελπίζουν τώρα σε βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης. Σύμφωνα με τον ΟΗΕ, περίπου 93.000 κάτοικοι της Ντέιρ αλ-Ζόρ ζούσαν σε εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες και ουσιαστικά επιβίωναν με την ανθρωπιστική βοήθεια που τους έριχναν αεροπλάνα. Και πριν περάσουμε στην αθλητική ενημέρωση, κυρίες και κύριοι, περνάμε στην ολοκλήρωση της 56ης γιορτής του κρασιού υπό τον Δήμαρχο Λεμεσού, κύριο Νίκο Νικολαίδη. Για ακόμη μια χρονιά, η γιορτή του κρασιού άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις τόσο σε ντόπιους και τουρίστες. Μπροστά από τον Φρακά πραγματοποιήθηκε χθες βράδυ η τελετή λήξης της 56ης γιορτής του κρασιού, η οποία για ένα δεκαήμερο προσέφερε άφθονο κρασί και πλούσιο καλλιτεχνικό πρόγραμμα στους χιλιάδες ντόπιους και ξένους επισκέπτες. Τη λήξη σήμανε ο Δήμαρχος Λεμεσού Νίκος Νικολαίδης. Απόψε ολοκληρώνεται η 56η γιορτή του κρασιού, η οποία πλέον αποτελεί μέρος της ιστορίας της σημαντικής αυτής λαϊκής γιορτής της πόλης μας, αλλά και της Κύπρου ολόκληρης. Για 10 ημέρες η Λεμεσός γιόρτασε και τίμησε το κυπριακό κρασί, αναδεικνύοντας για ακόμα μια χρονιά την αμπελουργία και την ηνοπία στον τόπο μας, μια παράδοση που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Η φετινή γιορτή του κρασιού απέδειξε με τον αυξημένο αριθμό επισκεπτών της ότι εξακολουθεί να αγκαλιάζεται με θέρμη από τον κόσμο. Αυτό δημιουργεί μια μεγάλη ευθύνη για εμάς, στο Δήμο Λεμεσού, να συνεχίσουμε τις προσπάθειές μας
η ορτή του κρασιού να αναβαθμίζεται και να εξυγχρονίζεται συνεχώς, ώστε και να προκαλεί αυξανόμενο ενδιαφέρον στο κοινό, αλλά και να ανταποκρίνεται ολοένα και περισσότερο στην ανάγκη προβολής και προώθησης του κυπριακού κρασιού. Το χθεσινό πρόγραμμα της γιορτής περιέλαμβανε μουσική, χορούς, αφήγηση παραμυθιών αλλά και θεατρικές παραστάσεις. Και η φετινή γιορτή του κρασιού σημείωσε μεγάλη επιτυχία, καθώς πλήθος κόσμου τίμησε την γιορτή, απόλαυσε τις θεατρικές παραστάσεις, παραδοσιακά εδέσματα, άφθονο κρασί αλλά και καλή μουσική, αφήνοντας για ακόμη μια χρονιά τις καλύτερες εντυπώσεις. Ήρθασε η ώρα για την αθλητική μας ενημέρωση. Μαζί μας ο Πόλης Χαραλάμπους. Πόλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Κάνει πάρτι η ΑΕΚ απέναντι στον Ερμή στο Γάσιζι Λάρνακας, ως φιλοξενούμενη βεβαίως. Προηγείται λίγο πριν κλείσει το ημίχρονο με 3-0. 2 γκολ στο 9 και στο 29 ο Γάλλος Φλωριάν Τολμές. Ενώ έβαλε και το πρώτο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα ο Ιβάν Τρισκόφσκι πριν από λίγο στο 34ο λεπτό. ΑΕΚ Ερμής λοιπόν, με γηπεδούχο τον Ερμής στο Γάσιζι, 3-0 για την ομάδα του Ιμανόλ Ιδιακέθ. Τώρα να πάμε να δούμε τώρα στιγμιότυπα από χθεσινά παιχνίδια. Πρώτα από τη νίκη της Ομόνιας, τη δύσκολη νίκη με 2-1 επί του Εθνικού στο Γάσιπι, που ήταν εκεί 13 με 14.000 οπαδοί του Τριφυλιού. Κατίνοφ δεν βρήκε μπάλα, από κοντά θα γίνει το γκολ από τον συνήθι ύποπτο. Ο Ματ Ντάρμπισαϊαρ θα χαιρετήσει για πρώτη φορά εφέτος στρατιωτικά, όπως έκανε 24 φορές την περσινή περίοδο, ο πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος. Διαπιστευτήρια και στην φετινή σεζόν, στο 25, διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Εθνικού για φάουλ στον Μποκατίνοφ. Το γκολ του Ντάρμπισαϊαρ πάντως μετράει. Ξαναδούμε την φάση. Στο 25 η Ομόνια ανοίγει το σκορ με τον περσινό πρώτο σκόρ της και πρώτο σκόρ του πρωταθλήματος. 1-0. Η πράσινη. Ξανά το κόρνερ. Εδώ δεν ξέρω πόσο είχαν επαφή ο Μαδούρο. Νομίζω... αλλά συμφωνώ απόλυτα μαζί σας ότι... Για να δούμε τον Παπαγεωργίου. Άλλαξαν την μπάλα, το πλασέ 1-1 στο 68. Πανέμορφο γκολ για τον Εθνικό που παγώνει το Γασιπί. Πραγματικά εξαιρετικό το πλασέ στην γωνία, πάνω που λέγαμε ότι δεν διασφαλίζει κάτι στην Ομόνια το στενό 1-0 Γιάννου Γαλοθέου. Ήρθε αυτό το εξαιρετικό τελείωμα. Να πούμε ότι ολόκληρη η επίθεση ήταν εξαιρετική με την αλλαγή μπάσας. Φαμπρίτσιο για τον Άλεξ Σουάρες, κάθεται για τον Ντάρμπισαϊαρ, έξω στον Χριστοφή. Χριστοφή πήγε για το σούτ, η μπάλα κόντραρε, ο Κανού με πλάτη θέλει να γυρίσει, γύρισε ο Μποκατίνοφ και πάλι ο Κανού, 2-1 τώρα ο Ντάρμπισαϊαρ. Θα κάνει και πάλι αυτό που ξέρει να κάνει, να χαιρετάει στρατιωτικά για το 2-1 στο 82. Ο άνθρωπος που είχε λυτρώσει πέρσι την Ομόνια στο παιχνίδι με τον Εθνικό, το κάνει και σήμερα τουλάχιστον για την ώρα με το δεύτερο προσωπικό του γκολ. Ο Μποκατίνοφ έξαλλος, δεν ξέρω αν φωνάζει για offside. Unbelievable. Θα το δούμε βεβαίως και στο replay. 2-1 στο 82 με τον Ντάρμπισαϊαρ. Δεύτερο γκολ. Ναι, μου φάνηκε στην ίδια ευθεία ο Ντάρμπισαϊαρ. Θα δούμε και στο replay για να είμαστε απόλυτοι. Εδώ νομίζω είναι πίσω από την μπάλα. Δεν υπάρχει offside. Είναι πίσω από την μπάλα ο Ντάρμπισαϊαρ την ώρα που κάνει την πάσα ο Κανού. Και πρέπει να πούμε, Γιάννο Καλωθέ, ότι ο Κανού έχει προλάβει και έχει τελειώσει 2-3 φάσεις, έτσι. Εδώ ξανά. Ναι, ναι. Βλέπουμε ότι είναι πίσω τα πόδια του από τη γραμμή που είναι η μπάλα. Συνεπώς, σωστά μέτρησε τον γκολ. Ευθεία, δεν υπάρχει offside. Ορθώς μέτρησε τον γκολ.
Αν έχει συνέχεια και διάρκεια η αναγέννηση της φετινής Ομόνιας, εννοείται ότι κάθε εβδομάδα θα υπάρχει πάρα πολύς κόσμος στα παιχνίδια της. Ενώ πολλοίς κόσμος πήγε και χθες το απόγευμα στο Αντώνης Παπαδόπουλος, που είδε την ανόρθωση, οι οπαδοί της την είδαν, να κερδίζει δύσκολα με 1-0 τον Άρη. Είναι ο Παλάνκα, είναι λίγο πιο πίσω και ο Πράνιτς. Ο Ράγιος τελικά θα σηκώσει την μπάλα. Η κεφαλιά έγινε δίπλα από την εστία του Λουρεντινόσκι. Πολύ καλή ευκαιρία για την ανόρθωση μέσα από αυτή την εκτέλεση φάουλ. Πράνιτς σηκώνει με το αριστερό. Πέρασε η μπάλα από τον Καμαρά. Φτάνει στον Πανταλόσκι με τη μία το σούτ. Η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Με το αριστερό για τον Σίλντεφελτ. Πέρασε η μπάλα, φτάνει στον Παλάνκα. Θα κάνει ένα ωραίο σούτ, αλλά η μπάλα παίρνει περισσότερο ύψος από ό,τι θα ήθελε. Ράγιος. Πέρασε η μπάλα, έγινε η κεφαλιά, άστοχη όμως. Η δεύτερη φορά που μέσα από εκτέλεση φάουλ καταφέρνουν να συνδυαστούν οι παίχτες της ανόρθωσης. Παλάνκα. Καμαρά. Ράγιος. Δίνει για τον Σισε. Αυτός έχει χώρο, θα κάνει το σούτ, η μπάλα out. Στο 44ο λεπτό. Η πάσα από τον Ράγιος. Ελευθερώθηκε ο Σισε. Έκανε το σούτ με το αριστερό, άστοχο. Βίκτορ. Απτουλάγεφ. Προσπίση, έχει χώρο, κάνει το σούτ, άστοχο και αυτό. Στο 53ο λεπτό. Σιβού για τον Ράγιος. Πράνιτς. Σηκώνει κεφάλι, θα κάνει το γύρισμα, ευκαιρία, το σούτ, 1-0. Να το τον γκολ για την ανόρθωση και να τη έκρηξη του ηφαιστείου που λέγεται Αντώνης Παπαδόπουλος. Ξανά η πάσα από τον Ράγιος, σηκώνει κεφάλι ο Πράνιτς, γυρίζει την μπάλα στο σωστό σημείο, εκεί που έρχεται ο Στρέιλερ να κάνει το πλασέ και να νικήσει τον Ουρεντινόσκι, ο Σεκούσισε. Πανηγυρίζει ο Ιβοριανός το πρώτο του τέρμα στο τρέχον πρωτάθλημα με τη φανέλα της ανόρθωσης. Παραμένει το 3-0 στο Γασιζή, προηγείται η ΑΕΚ του Ερμή, ημίχρονο είναι εκεί το παιχνίδι. Σε λίγα λεπτά στην εκπομπή Capital Sports θα σχολιάσουμε, βεβαίως θα ασχοληθούμε με τον απόϊχο της τρίτης αγωνιστικής για τα παιχνίδια των μεγάλων ομάδων περισσότερο. Φιλοξενούμενοι θα είναι δύο προπονητές, ο Τάσος Κυριάκου και ο Χρήστος Χαραλάμπους. Σε λίγα λεπτά επαναλαμβάνουμε, θα τα ξαναπούμε στην εκπομπή Capital Sports. Ο λόγος του Κωνσταντίνου Αθανασίου για τη συνέχεια του Δελτίου. Κωνσταντίνη. Πολύ σε ευχαριστούμε για την αθλητική ενημέρωση. Κυρίες και κύριοι, να δούμε τώρα την κίνηση των μετοχών στο χρηματιστήριο Action Κύπρου και τις συναλλαγματικές ισοτιμίες των ξένων νομισμάτων. Και πριν κλείσουμε, να ρίξουμε μία ματιά στον καιρό. Το δελτίο καιρού φέρνει κοντά σας η Sita Vision, η συνδρομητική με το πληρέστερο θέαμα. Προετοιμάσου για τις κορυφαίες αθλητικές διοργανώσεις αποκλειστικά στο Super Pack. Με πάνω από 90 αθλητικά και θεματικά κανάλια έχεις όλα όσα θες. Τώρα και δωρεάν εγκατάσταση. Sita Vision. Απόψε ο καιρός θα είναι κυρίως αίθριος. Η θερμοκρασία θα πέσει γύρω στους 21 βαθμούς στο εσωτερικό, τα νότια και τα ανατολικά παράλια και γύρω στους 18 βαθμούς στα υπόλοιπα παράλια καθώς και στα υψηλότερα ορεινά. Αύριο ο καιρός θα είναι κυρίως αίθριος. Η θερμοκρασία θα ανέλθει στους 39 βαθμούς στο εσωτερικό, γύρω στους 33 στα νότια και τα ανατολικά παράλια και γύρω στους 31 βαθμούς στα υπόλοιπα παράλια και τα υψηλότερα ορεινά.
Κυρίες και κύριοι, αυτές ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις από την τηλεόραση του Capital. Σας ευχαριστούμε, μας επιλέξατε για την ενημέρωσή σας. Μείνετε συντονισμένοι, παρακολουθήστε αμέσως μετά την αθλητική εκπομπή Capital Sports με τον Πόλη Χαραλάμπους. Η επόμενη ενημέρωσή σας αύριο στη 1 το μεσημέρι στην εκπομπή Top Story με την Στέφανη Φλωρίδου. Κυρίες και κύριοι, από όλους εμάς να έχετε ένα υπέροχο και ευχάριστο βράδυ.